Αυτό το βίντεο γίνεται σε συνεργασία με το homebote.gr. Είναι στην ουσία μια ιστοσελίδα η οποία παρέχει υπηρεσίες όπως περιποίηση νυχιών, κομμωτική, αισθητική, μακιγιάζ και προσωπικό γυμναστή. Πατάτε λοιπόν εγγραφή νέο πελάτη και συμπληρώνετε τα στοιχεία σας στη φόρμα που σας εμφανίζεται. Αφού λοιπόν έχετε κάνει εγγραφή, μπορείτε να επιλέξετε όποια υπηρεσία θέλετε. Εγώ διάλεξα την αισθητική και βλέπουμε έναν τιμοκατάλογο αναλυτικά λοιπόν και πατάμε δείτε τους συνεργάτες μας και διαλέγουμε μετά σε ποια περιοχή μας βολεύει να έρθει η κοπέλα. Προσωπικά επέλεξα το Χαϊδάρι και πατώντας το κόκκινο βελάκι μπορούμε να δούμε ποιες κοπέλες είναι διαθέσιμες για αυτή την περιοχή. Εγώ προσωπικά διάλεξα τη Βένια, οπότε πάτησα και είδα το πρόγραμμα της Βένιας, ήταν συγκεκριμένα ελεύθερη εκείνη την εβδομάδα. Οπότε μετά την υπηρεσία της μπόρεσα να πάω από κάτω και να της γράψω σχόλιο με την εμπειρία μου και πάτησα κράτηση για να έρθει στο σπίτι μου. Συμπλήρωσα αυτή τη φόρμα που ήδη θα υπάρχουν τα στοιχεία σας από την εγγραφή. Επιλέγετε ποια ακριβώς υπηρεσία θέλετε. Μπορείτε επίσης να προσθέσετε και άλλες υπηρεσίες εκτός από αυτή του μακιγιάζ, να πατήσετε ποια ώρα θέλετε να έρθει η κοπέλα στο σπίτι σας και αυτό ήταν, πατάτε ολοκλήρωση. Επίσης το HomeBote αναζητά συνεργάτες, οπότε εάν είστε επαγγελματίας σε κάποια από αυτές τις 5 υπηρεσίες μπορείτε να πατήσετε συνεργαστείτε μαζί μας και απλά να συμπληρώσετε αυτή τη φόρμα. Αφού έχουμε τελειώσει με τη βάση μας και έχουμε κάνει σχηματισμό φρυδιών, προχωράμε στα κοψίματα. Αφού τελειώσουμε τα κοψίματα, κάνουμε τις φωτεινότητες. Λοιπόν, τώρα πηγαίνουμε στο μάτι. Ξεκινάμε με το πινέλο μας και περνάμε την μπε σκιά σε όλο το μήκος του ματιού, εκτός από το φρύδι. Παίρνουμε μια ανοιχτόχρωμη σκιά, κατά προτίμηση άσπρη, και φωτίζουμε το κόκαλο του φρυδιού. Όποιος θέλει λίγο πιο έντονο μακιγιάζ, μπορεί να πάρει με το κοφτό πινέλο λίγο μαύρη σκιά και να την περάσει σύριζα στις βλεφαρίδες του. Τώρα θα περάσουμε μια καφέ μάσκαρα ή όποιος προτιμάει μαύρη στις βλεφαρίδες. Τώρα θα περάσουμε λίγο ροζ με καφέ ρούζ στα μάγουλά μας. Στα χείλη θα περάσουμε ένα μολύβι, καφέ ροζ ή ροζ ή καφέ, ό,τι προτιμάει ο καθένας. Κατά τη διάρκεια της ημέρας μας, ό,τι make-up έχει φύγει, το αναπληρώνουμε στις περιοχές που έχει φύγει. Ξαναπερνάμε ελαφρά τα κοψίματά μας. Βάζουμε πούδρα σε όλο το πρόσωπο και το λαιμό. Αν μας έχουν φύγει τα φρύδια, τα ξανακάνουμε. Και τώρα πάμε να μεταμορφώσουμε αυτό το πρωινό μακιγιάζ σε βραδινό. Περνάμε μια σκιά λίγο πιο σκοτεινή από αυτή την μπέζ που έχουμε βάλει στην κόγχη του ματιού μας. Θα περάσουμε μια ελαφριά γραμμή πάνω από το βλέφαρο με eyeliner ή με μαύρο μολύβι, ό,τι προτιμάει ο καθένας. Τώρα που τελειώσαμε με το eyeliner, θα περάσουμε μια μαύρη μάσκαρα με ψεύτικες ίνες μεταξιού με ψεύτικα fibers. Για να τελειώσουμε αυτό το βραδινό look, θα βάλουμε ένα κόκκινο κραγιόν. Μπορείτε να αφήσετε είτε το lip liner που είχατε από πριν, είτε να βάλετε κόκκινο και να γεμίσετε τα χείλη σας. Και τώρα θα περάσουμε το κραγιόν μας στα χείλη. Άμα σας ξεφύγει το κόκκινο κραγιόν, μπορείτε να πάρετε το make-up σας και με μία μπατονέτα ή ένα πινέλο να έρθετε στα χείλη σας όσο πιο κοντά μπορείτε και να προσπαθήσετε να τα διορθώσετε.
Όποιος θέλει μπορεί να κρατήσει το κραγιόν κόκκινο ματ ή μπορεί να βάλει λίγο γκλος στο κέντρο των χιλιών για να δώσει λίγη έξτρα λάμψη. Μπορούμε να τελειώσουμε αυτό το βραδινό look με λίγο καφέ ρουζ στα μάγουλά μας. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ τη Βένια και το Home Beauté για το μακιγιάζ αυτό και 2 τυχερές θα κερδίσουν από μία μάσκαρα του πρωινού μου του μακιγιάζ, την Faux Lash Telescopic από τη L'Oréal. Οπότε, για να λάβετε μέρος, όλες οι πληροφορίες θα βρίσκονται κάτω στην περιγραφή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Η χαρά είναι όλη δική μου, Κωνσταντίνα. Γεια σου. Είναι υπέροχο. Γεια.